Ξέρω, αγάπη μου, είναι τρομακτικά τα ύψη. Τρομακτικό στο απέραντο του ουρανού να πετάς. Τρομακτικό είναι να σε βλέπουν όλοι εκεί ψηλά με χάρη να ύπτασε. Τρομακτικό και να βλέπεις τη γη από εκεί ψηλά και να φοβάσαι την πρόσκρουση. Ξέρω, είναι τρομακτικός και ο χρόνος. Τρομάζεις πως το σήμερα, το τώρα, θα κρατήσει για πάντα. Τρομάζεις πως δεν θα ξεφύγεις ποτέ από το χτες. Τρομάζεις πως το αύριο θα είναι σαν το τώρα, στο χτες εγκλωβισμένο. Αλλά εγώ είμαι εδώ για να σε βλέπω να πετάς άφοβα στα ύψη. Είμαι εδώ για να πετάμε παρέα. Εδώ για να κοιτάμε ο ένας τον άλλον όσο παρέα πετάμε. Και όσοι μας ζουν και βρουν τον τρόπο, ας βγάλουν φτερά, ας διώξουν την κακία τους και ίσως αύριο να πετάμε παρέα. Οι άλλοι ας μείνουν εκεί, αγάπη μου, να σέρνονται μια ζωή ή περισσότερες από το κακό που τους κρατάει δέσμιους στη λάσπη, κατακρίνοντας όσους βγάλαμε φτερά και πετάμε στα ύψη. Είμαι εδώ για να πετάμε παρέα. Είμαι εδώ για να πετάμε παρέα, ο ένας τον άλλον κοιτάζοντας. Γιατί αγάπη μου, όταν σε γνώρισα, τράβηξα μια μαχαιριά στον ουρανό τον ίδιο. Τον χώρισα στα δύο. Είπα το ένα μέρος καλό, το άλλο κακό, για να ξέρεις πια την αλήθεια και να πετάς άνετη σε όποιο μέρος του θες, όποτε θες. Τα ύψη να μην σε φοβίζουν πια. Και τότε έγινα εγώ ο χρόνος. Και έπειτα, αγάπη μου, λίγο αφότου σε γνώρισα, επειδή και ο χρόνος σε τρόμαζε, σου είπα πως όποτε διαλέγεις στο καλό να πετάς, το κακό δεν σε επηρεάζει εσένα, κι ας μοιάζει δύσκολο το τώρα και σκληρό. Το καλό αποδίδει καρπούς στο αύριο, αρκείς τώρα το κακό των άλλων να μην σε επηρεάζει. Και για να μην παρασυρθείς από την κακία τους, για να ξέρεις πως κάνεις το καλό και θα αποδώσει καρπούς αύριο, κι ας φαίνεται τώρα σκληρό και σε φοβίζει η κακία τους, αποφάσισα έπειτα να γίνω συνείδηση και δίκιο, να γίνω τρικυμία και ομορφιά, να γίνω λόγος μα και σιωπή, και όλα αυτά να σου τα πω φωτιά μα και σοφία, και να στα χαρίσω. Και τώρα, αγάπη μου, φτιάχνουμε το δικό μας ουρανό, παρέα να πετάμε με τα μαγικά φτερά της αγκαλιάς μας. Τίποτα να μην μας τρομάζει, τίποτα. Κανένας φόβος δέσμιους να μην μας κρατάει. Χέρι με χέρι πιασμένοι να πετάμε, στον ουρανό το δικό μας, να αγκαλιαζόμαστε, στον ουρανό που εμείς δώσαμε ζωή και χρώμα, να φιλιόμαστε. Και ο ουρανός να αλλάζει χρώμα, μόνο για μας, που αγαπάμε τόσο τη ζωή και που το θάνατο μισούμε. Μέχρι το φως που δυναμώνει μέσα μας, το φως της αλήθειας και της αγάπης, να κάψει την ασχήμια τους, όπου και αν τρυπώσει να κρυφτεί. Και μέχρι το ίδιο φως να μεταδοθεί σε ό,τι άλλο όμορφο υπάρχει και να έρθει στα ουράνια μαζί μας, παρέα να μας κάνει όσο πετάμε μέσα στα χρώματα. Περήφανη να πετάς, αγάπη μου, δυνατή, εδώ, στα ύψη του ουρανού μου, του δικού μας ουρανού, περήφανη στο πλάι μου. Γι' αυτό είμαι κι εγώ εδώ.